perfect moment comes as the same black-clad thug uses what appears to be a medium-sized hunting knife to decapitate the captive journalist. Συνέχεια αυτό το πράγμα. Πείτε τους ότι αν δεν βιαστούν. Και είναι προς τιμή του κυρίου. Και θα καούμε. Και είναι προς τιμή του κυρίου Ντινόπουλου που ήρθε και έφυγε ο άνθρωπος να πάει να συντονίσει. Δεν είναι κάτι εδώ, ούτε είναι στα παράθυρα. Και ενώ δεν είναι και ο ανάλογος υπουργός. Μην τρελαθούμε κιόλας τώρα και αρχίζουμε και μιλάμε. Έλεος λίγο. Έλεος είναι στα παράθυρα. Τρίτη ψηφοφορία δεν θα είναι πορεία με το παρόν. Εκεί δεν θα υπάρχει παρόν. Θα υπάρχει ονοματεπώνυμο. Σήμερα είναι μια ιστορική μέρα για την ελληνική δημοκρατία. Οι Έλληνες βουλευτές, τα κόμματα της δημοκρατικής αντιπολίτευσης απέδειξαν ότι η δημοκρατία δεν εκβιάζεται. Ένας λόγος για τον οποίο ανησυχώ πρόσθετα. Οι εκλογές κινδυνεύουν να γίνουν σε μια περίοδο ζούγκλας για την Ελλάδα. Τον ηθικό του φόρεμα, σαν το χελί στο μάτρα. Με τον 87χρονο πρώην ηγέτη της Κούβας, Φιντελ Κάστρο, συναντήθηκε στην Αβάνα ο πρόεδρος της Ρωσίας, Βλαντιμίρ Πούτιν. Today. The United States of America is changing its relationship with the people of Cuba. Captain, my captain. Head down, Mr. Anderson. Πρωί-πρωί την άλλη μέρα ξημέρωσε μια τέτοια ησυχία που οι άνθρωποι του στρατοπέδου δεν πίστευαν στα αυτιά τους. Βαθμοφόροι και φαντάροι κοιτάζονταν μεταξύ τους και νόμιζαν πως βρίσκονταν κάπου αλλού και πως οι ίδιοι ήταν κάποιοι άλλοι. Δεν πλησιάζει καν αυτή την εμπειρία. Η εξερεύνηση του διαστήματος είναι ένα καταπληκτικό γεγονός. Ο γιος μου θέλει να γίνει επιστήμονας εξαιτίας της Ροζέτα, οπότε η δουλειά έγινε. Μη δικαίωμα στη μόρφωση λόγω πληθυντικού από εκπαιδευτικής πλευράς είναι αδιανόητο. Το δικαίωμα στη μόρφωση δεν μπορεί να απαγορευτεί για οτιδήποτε και να έχει συμβεί. Θα πρέπει οι εκπαιδευτικοί που εργάζονται και λειτουργούν στις φυλακές να αποφασίζουν για τους μαθητές τους.